Καλή σας ημέρα. Ο κύριος Στράτος Σιμόπουλος, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας εδώ από την Θεσσαλονίκη. Δικός μας άνθρωπος. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλή αρχή. Καλή αρχή. Σας ευχαριστούμε. Να τοποθετηθώ όσον αφορά το Τζόκερ. Καταρχήν, πολύ σύντομα όμως, γιατί νομίζω πολύ το παραξελώσαμε. Την έχω δει. Θεωρώ ότι βέβαια οι απόψεις αυτές πάντα είναι προσωπικές. Μάλλον αν η ταινία είναι καλή ή κακή, αυτό δεν το συζητάμε. Ναι, ναι, ναι. Παγκοσμιοποίηση. Τώρα πάμε παρακάτω. Πραγματικά, ας το δούμε σαν μια ευκαιρία να αλλάξει ο νόμος. Από εκεί και πέρα. Αυτό λέω, είσαστε και κυβερνητικός βουλευτής. Πρέπει να αλλάξει αυτός ο νόμος. Δηλαδή, για ψήνου πείδημα αυτόφορο. Από εκεί και πέρα, βέβαια, μεγαλώσαμε με ένα θέμα το οποίο δεν υφίσταται. Προσωπικά πιστεύω ότι από τη στιγμή που συνοδεύονται μάλιστα και από το κηδεμόνα τους, ο κηδεμόνας έχει και την ευθύνη αυτής της ιστορίας. Τώρα κάποιοι μπορεί να υπερέβαλαν, από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι αξίζει. Ναι, κύριε Σιμόπουλε, αν πάρει κάποιος τηλέφωνο στην αστυνομία, δεν μπορεί η αστυνομία να μην πάει. Μα είπα, ναι, υπάρχει ένας νόμος που ας το δούμε σαν ευκαιρία. Είναι λαθασμένος ο νόμος, τον νόμο να αλλάξουμε. Ναι, είναι από το 1937. Ναι, ναι, θα πρέπει, είναι σοβαρό θέμα, θα πρέπει αλλά να το δούμε φυσικά. Ας πάμε στα σοβαρά. Αλλά έτσι ακριβώς, η επικαιρότητα κύριε έχει άλλα. Κύριε Σιμόπουλε, φάνηκε ότι θα το αποφύγετε το θέμα των Σκοπίων, ότι έφαγε την καυτή πατάτα ο Τσίπρας και έκανε αυτήν την λανθασμένη, κατά τη γνώμη μου και πιστεύω του περισσότερου κόσμου, συμφωνία. Αλλά βλέπω να επανέρχεται το θέμα. Τα Σκόπια πάνε σε εκλογές και από ό,τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, το αντιπολιτευόμενο κόμμα έχει προβάδισμα. Άρα θα το βρείτε μπροστά σας. Κοιτάξτε. Εδώ να σας δω τώρα. Μέσα από την εξέλιξη αυτή αποδεικνύεται ότι αυτό που έλεγε η Νέα Δημοκρατία ήταν εντελώς σωστό. Ξέρετε ότι το μόνο όπλο που μας έχει μείνει είναι, για να πιέσουμε το γειτονικό κράτος, είναι η πιθανή ενταξιακή του πορεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θα μπορούσαμε να αλλάξουμε πιθανώς κάποιες πτυχές της συμφωνίας. Όταν δεν υπάρχει αυτή η ενταξιακή πορεία, τα θέματα που αφορούν την ταυτότητα, παραδείγματος χάρη, όπως και τη γλώσσα, παραμένουν. Δηλαδή, μπορεί να μην είναι σε ισχύ μια συμφωνία όσον αφορά το όνομα, κυρίως έργα όμνες, δηλαδή για το εσωτερικό, αλλά να έχει εμπεδωθεί η άποψη όσον αφορά τη γλώσσα και, και την εθνικότητα. Λοιπόν, απεδείχθη λοιπόν με ό,τι συνέβη τώρα ότι η συμφωνία όχι ήταν κακή, ήταν κάκιστη συμφωνία. Ναι, τώρα, από εκεί αυτό, και πέρα, αυτό το γνωρίζουμε όλοι και πιστεύω και η πλειοψηφία του κόσμου. Εσείς τι θα κάνετε τώρα, πώς θα πορευτείτε? Θα εκλεγεί το ΒΜΡΟ, δεν ξέρουμε αν θα εκλεγεί, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Αν εκλεγεί όμως, γιατί γνωρίζουμε τις θέσεις μα τους. Μα και αν δεν εκλεγεί, θα είναι στην υπηρεσιακή κυβέρνηση. Από τη στιγμή που θα είναι στην υπηρεσιακή κυβέρνηση μέχρι τις εκλογές, σημαίνει ότι οι ίδιοι που θα είναι στην κυβέρνηση δεν θα εφαρμόζουν τη συμφωνία, από ό,τι φαίνεται να την ονομάζουν Βόρειο Μακεδονία. Εκεί εσείς θα περιμένετε καραούλι να, να κάνουν το λάθος και να καταγγείλετε τη συμφωνία. Αυτή είναι η ουσία. Η ανάλυση, αν δεν το αποδεχθούν, δεν ξέρω αν υπάρχει τρόπος να πάμε στην προτέρα κατάσταση, η οποία δεν θα περιέχει γλώσσα και εθνικότητα που τους αναγνωρίσαμε με τις πρέσπες, και έτσι μπορούμε να πάμε σε μια καλύτερη κατάσταση από αυτή που είχαμε μετά από τη συμφωνία. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Επειδή τη συμφωνία, αν την καταγγέλαμε εμείς μονομερώς, θα υπήρχε θέμα από ό,τι φαινότανε, και γι' αυτό είχε δηλώσει και ο Πρωθυπουργός ότι εμείς διαφορούσαμε αλλά τη σεβόμαστε. Τώρα όμως, αν από την άλλη πλευρά καταστρατηγηθεί, τότε δεν έχουμε αυτό το πρόβλημα. Μπορεί να πάμε σε μια άρα τι θα κάνουμε κατάσταση. Αυτό λέω. Δεν ξέρω όμως πώς μπορούμε να πάμε. Το παιχνίδι είναι δυναμικό, έτσι, για να το πω με αυτούς τους όρους. Μάλιστα, το θέμα είναι ότι θα είναι μια δύσκολη περίοδος πάντως για την κυβέρνηση, κύριε Πία. Μια βεβαιότητα η οποία στο τέλος μπορεί να εξελιχθεί και υπέρ μας. Υπέρ μας. Μπορεί. Πώς μπορούμε να το... Πώς μπορούμε, τι σκεφτόσαστε δηλαδή λέγοντας ότι μπορεί να... Για μένα το κύριο πρόβλημα εκτός από το όνομα είναι η γλώσσα και η εθνικότητα. Ωραία. Αν μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούμε να πάμε σε ένα άλλο στάτους
όπου δεν θα έχουμε αναγνωρίσει μακεδονική γλώσσα και εθνικότητα. Εδώ, κύριε Σιμόπουλε, ακούγαμε από το ΒΜΡΟ ότι είναι απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δηλαδή, θα είναι εύκολο να το πετύχουμε αυτό. Μιλάμε για το ενδεχόμενο να περάσουν και να ηγηθούν, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Λέω ότι αυτή η κατάσταση, αν περάσουν και ηγηθούν και καταγγείλουν τη συμφωνία, μπορεί στο τέλος να υπέρβαται. Δεν είπαν βέβαια ότι θα την καταργήσουν, ωστόσο είχαν υποσχεθεί βελτιώσεις, δεν εξηγήσανε πώς μπορούν να το πετύχουν αυτό. Κανείς δεν ξέρει. Και εμείς πιστεύουμε ότι αν πούμε σε μια καινούργια διαπραγμάτευση, μπορεί να απαλληφθεί η μακεδονική γλώσσα και η εθνικότητα από τη συμφωνία. Ούτως ή άλλως μπαίνουμε σαν χαρτογράφητα νερά. Μάλιστα. Κύριε Σιμόπουλη, να πάμε στην άλλη καυτή πατάτα που έχουμε, το μεταναστευτικό. Η κυβέρνησή σας μπήκε πολύ δυνατά, καθομολογία όλου του κόσμου. Τα Γκάλοπ δείχνανε μια πολύ καλή αποδοχή της κυβέρνησης το πρώτο χρονικό διάστημα. Αλλά επίσης τα Γκάλοπ δείχνουν ότι ο κόσμος είναι δυσαρεστημένος λίγο από την πολιτική που εφαρμόζεται για το μεταναστευτικό σε σχέση με αυτά που λέγατε προεκλογικά. Τι έχετε να πείτε σε αυτόν τον κόσμο? Προσέξτε. Καταρχήν, την πολιτική που λέγαμε προεκλογικά δεν την έχουμε εφαρμόσει ακόμα υπό την εξής έννοια. Κατατέθηκε χθες στη Βουλή, μου ήρθε και ηλεκτρονικά. Μήπως αργήσατε, μήπως ήσασταν, δεν το υπολογίσατε σωστά και δεν το βάλατε πρώτη προτεραιότητα? Η τρομακτική αύξηση των ροών του μεταναστευτικού έγινε τον Αύγουστο. Από εκεί και πέρα κατατέθηκε χθες στη Βουλή το σχετικό νομοσχέδιο, θα γίνει νόμος του κράτους. Μέσα από το νομοσχέδιο αυτό η κυβέρνηση έχει βεβαιώσει ότι θα έχουμε ακόμη και 20.000 επιστροφές, γιατί δεν θέλουν να ακούνε τη λέξη επαναπρόθεση, στην Τουρκία, και περιμένουμε να δούμε αυτή τη διαδικασία να υλοποιείται. Ναι, μέχρι να υλοποιηθεί όμως πόσες ροές θα έχουμε? Αφού αρχίσει μέσα περίπου, υπολογίζω εγώ, σε 15-20 μέρες να εφαρμόζεται η συμφωνία. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας. Η οποία περιλαμβάνει καινούργια διαδικασία για το άσυλο, με σεβασμό βέβαια σε όλες τις συμφωνίες που έχει υπογράψει η Ελλάδα, με προαναχωρησιακά κέντρα, και όλη αυτή η διαδικασία θα περιλαμβάνει επιστροφές κυρίως στη Τουρκία, πέρα από τη διεθνοποίηση ενός θέματος. Προσωπικά πιστεύω ότι η διεθνοποίηση είναι ένα κομμάτι, αλλά ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι τι κάνουμε εμείς. Και αυτό θα φανεί μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Μάλιστα. Ναι, εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας, κύριε Σιμόπουλε, στο ότι ο νόμος που θα φέρετε θα είναι προφανώς προς το καλύτερο και ότι παραλάβατε ένα νόμο ο οποίος ήταν δυσλειτουργικός, αλλά η διαφωνία μου είναι το ότι ενδεχομένως δεν το βάλατε πρώτη προτεραιότητα. 1806 επιστροφές. Ναι, δεν το βάλατε πρώτη προτεραιότητα να το ψηφίσετε πιο νωρίς. Λίγο ευνηδιαστήκατε, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και τι γίνεται στη Βουλή, γιατί παρακολουθώ, είμαι αρκετά κοινοβουλευτικός, έτσι. Το παρατηρούμε και εμείς αυτό. Μέσα σε εισαγωγικά, γίνεται χαμός. Τώρα κατεβαίνει το πολυνομοσχέδιο. Η άλλη ιστορία όμως, πραγματικά, έγινε μια εξονυχιστική διαδικασία. Είδαμε τα πάντα και γι' αυτό τώρα κατατίθεται ένα πλήρες νομοσχέδιο που λέγεται βέβαια ένα νομοσχέδιο ουσιαστικά, ας το πούμε μεταναστευτικό εμείς. Απλά το πρόβλημα αυτό που εντοπίζουμε και αυτό που λέει ο κύριος Πυλίδης είναι ότι αργήσαμε. Θα συμφωνήσω και εγώ μαζί του. Τώρα, και το θέμα είναι μέχρι να ψηφιστούν, κύριε Σιμόπουλε, μέχρι να ψηφιστούν και να εφαρμοστούν όμως όλα αυτά. Οι ροές συνεχίζονται. Καθημερινά μας έλεγαν, μιλάμε με τους δημάρχους της Μυτιλίνης, της Άμμου. Καθημερινά 100, 200, 300, 400 άτομα φθάνουν στα νησιά. Περνάνε. Δηλαδή, ναι, μεν μπορεί να φύγουν, αλλά έρχονται και άλλοι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ναι. Θα αρχίσουμε τη διαδικασία των επαναπροωθήσεων. Ναι. Κύριε Σιμόπουλε, είσαστε εδώ τοπικός Θεσσαλονικιός. Να συζητήσουμε λίγο για την υπόθεση του μετρό, γιατί πολλά έτσι αντίθετες γνώμες ακούγονται και επειδή είσαστε ειδικός επί του θέματος, θέλουμε να μας ενημερώσετε ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα και τι ακριβώς συμβαίνει με το μετρό στη Θεσσαλονίκη, για να ενημερωθεί ο κόσμος της πόλης. Είναι εφικτό και πιστεύω ότι θα τα καταφέρει η κυβέρνηση και η Αττικό Μετρό
να έχουμε τον Απρίλιο του 23 μετρό σε όλη τη γραμμή. Είναι μια δύσκολη εξίσωση. Αυτά τα οποία έλεγε η προηγούμενη κυβέρνηση και διοίκηση της Αττικού Μετρό ήταν όνειρα, απατηλά. Έλεγαν ότι θα έχουμε στο τέλος του 20 σε κάποια φάση. Αυτό ακριβώς σας κατηγορούν, ότι ουσιαστικά το καθυστερείτε περισσότερο. Την άνοιξη του 20 είπε κάποια στιγμή ο κ. Τσίπρας. Δηλαδή το είπε, εντάξει, λέτε για το τέλος, αλλά εγώ το περιμένω και την άνοιξη του 20. Mm-hmm. Δεν έχουν στρωθεί οι γραμμές και αφού στρωθούν θα χρειαστεί ένα χρόνο δοκιμαστική λειτουργία. Τι μας έλεγαν τώρα? Είχαν σκοπό να παραδώσουν ουσιαστικά αρχές του 22. Εγώ λέω δεν θα ήταν αρχές του 22, τη βασική γραμμή, χωρίς τη Βενιζέλου. Και εγώ λέω ότι με τη Βενιζέλου, με τη λύση η οποία έχει επιλεγεί, θα έχουμε μετρό την άνοιξη του 23. Μάλιστα, να ρωτήσω κάτι. Βέβαια, χθες... εδώ είμαστε για να κρυθούμε όλοι. Έτσι, έτσι. Χθες μιλήσατε με αφορμή το συνέδριο της Εφημερίδας Μακεδονία και παρακολούθησα ένα απόσπασμα από την ομιλία σας. Καταρχάς, ξεκινήσατε, σας είδα λίγο απογοητευμένος. Είπατε ότι πολύ πίσω τα έργα της Θεσσαλονίκης, καθυστερούν υπερβολικά, και φωτογραφίσατε έτσι εκπροσώπους της πόλης, οι οποίοι είτε απορροφήθηκαν, είπατε, στην κεντρική εξουσία, είτε δεν μπορούσαν να παρεύουν έτσι, να έχουν μια ισχυρή παρέμβαση. Ποιους φωτογραφίσατε, για 25 ετία κάνατε τάξη, λόγο? Τάξη. Εγώ ουσιαστικά ήθελα να πω το εξής. Mm-hmm. Ότι για 25 χρόνια, παραδείγματος χάρη, ως παράδειγμα το είπα, mm-hmm. οι υπουργοί υποδομών δεν ήταν από τη Θεσσαλονίκη. Ήταν κυρίως από την Αττική. Εκτός από τον κύριο Σουφλιά, δεν είπα το όνομά του, που ήταν από τη Θεσσαλία. Εκλέγονται στην Αττική. Άρα είναι λογικό, όταν δεν υπάρχει ένα ενιαίο σχέδιο για τις υποδομές στη χώρα, γιατί τώρα δημιουργείται η δομή δίπλα στον Πρωθυπουργό, η σημερινή κυβέρνηση το κάνει να υπάρχει αυτή η δομή, είναι λογικό η δύναμη των κεντρικών παικτών σε θέματα υποδομών, προσέξτε, σε υποδομές μιλάμε, να παίζει ρόλο. Αυτό είπα. Δεν είπα κάτι άλλο. Και νομίζω συμφωνούμε όλοι ότι έτσι είναι. Έχουμε εδώ, αρκουδίζουμε, το λέω, για την επέκταση δυτικά. Αφήστε τι λέει τώρα η προηγούμενη κυβέρνηση. Mm-hmm. Βλέπετε, σήμερα έρχεται ο Πρωθυπουργός στην Θεσσαλονίκη, ναι, και μεγάλα έργα που είχε εξαγγείλει και στο πλαίσιο της ΔΕΘ, flyover, Αλεξάνδρεια, ζώνη καινοτομίας, ανάπλαση. Βλέπετε να αλλάζει δηλαδή κάτι? Που έχει εξαγγείλει. Mm-hmm. Θα είμαστε και εμείς εκεί οι βουλευτές, θα είναι οι αρμόδιοι φορείς, θα ακούσουμε εδώ και 2 μήνες τι ενέργειες έχουν γίνει στην κατεύθυνση αυτή. Μάλιστα. Ωραία. Αυτό έρχεται ο Πρωθυπουργός, να ενημερωθεί και να δώσει εντολές. Και ενημερωθήκαμε, μάθαμε πως στο πρόγραμμά του θα επισκέπτεται, έτσι θα έχει στην ατζέντα του την Θεσσαλονίκη προτεραιότητα, από ό,τι λένε οι πληροφορίες. Δεν ξέρω αν ισχύει. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι λειτουργεί πραγματικά και τεχνοκρατικά πέρα από πολιτικά. Δηλαδή παρακολουθεί τα θέματα, δίνει εντολές. Μακάρι, μακάρι να το δούμε. Συντονίζει. Ως Θεσσαλονίκη το έχουμε ανάγκη αυτό, κύριε Σιμόπουλε. Είναι πολύ σημαντικό για τη χώρα. Ναι. Κύριε Σιμόπουλε, μεγάλες αντιδράσεις μέχρι την Πέμπτη. Βλέπω απεργίες, ετοιμάζονται μέχρι την Πέμπτη κινητοποιήσεις για το πολυνομοσχέδιο. Έχετε σκοπό να αλλάξετε κάτι ή θα επιμείνετε? Επανάσταση γίνεται με το πολυνομοσχέδιο. Βέβαια γίνεται μια επανάσταση που η αντιπολίτευση σκοπίμως την εστιάζει, παραδείγματος χάρη, στα εργασιακά και όχι σε ένα σύνολο απορριθμίσεις που απελευθερώνουν την επιχειρηματικότητα. Προσέξτε, όχι μόνο τη μεγάλη και τη μικρή και τη μεσαία, ώστε να γίνουν επενδύσεις και να δημιουργηθούν χιλιάδες θέσεις εργασίας. Να σας πω ένα απλό παράδειγμα που είναι και θεσσαλονικιώτικο. Ξέρετε ότι περιλαμβάνει μία ρύθμιση που απελευθερώνει τις επιχειρήσεις στη Λαχαναγορά, 300-400 επιχειρήσεις που δεν είχαν άδεια, και δεν είχαν άδεια όχι με δική τους ευθύνη. Τους απελευθερώνει λοιπόν. Ξέρετε ότι δίνει δυνατότητα που δεν υπήρχε πριν, παραδείγματος χάρη στις βιοτεχνίες, που είναι και μικρές και μεσαίες, η βιομηχανική περιοχή της Ίνδου.
να μην πληρώνουν δύο φορές κοινόχρηστα και στο Δήμο και στην ΒΙΠΕΔΒΑ. Αυτά είναι πολύ σημαντικά θέματα που περιλαμβάνονται στο νομοσχέδιο, όπως το Μητρό Υποδομών. Ξέρετε, κανείς αυτή τη στιγμή στη χώρα δεν ξέρει με ένα ενιαίο τρόπο τι κτίρια έχουμε, τι υποδομές έχουμε, τι γέφυρες έχουμε, τι ανήκει πού, τι θέλει συντήρηση. Και αυτό γίνεται μέσα από το Μητρό Υποδομών. Ή ξεκινάμε τη διαδικασία να υπάρχουν οι πληροφορίες που αφορούν τις άδειες, να το πω απλά, σε ένα σύστημα. Ο καθένας να μπορεί να μπαίνει και να βλέπει ένα οικόπεδο τι όρους δόμησης έχει, τι προβλήματα έχει. Με συνοπτικές, λέτε, διαδικασίες. Με συνοπτικές διαδικασίες για να ξέρει τι μπορεί να κτίσει. Επίσης, ευνοούμε την εγκατάσταση επιχειρήσεων στα βιομηχανικά πάρκα και στα επιχειρηματικά πάρκα. Πράγματα πολύ σημαντικά. Όπως το πώς θα οργανώσουμε την επέκταση των δικτύων, αυτό που λέμε 5G. Θα έρθουν πάρα πολλές επενδύσεις. Για τα εργασιακά, βέβαια, τα κύρια προβλήματα είναι δύο. Το πρώτο είναι ότι μπορεί να υπάρχει, ότι δημιουργείται ένα μητρό εργοδοτικών και εργατικών, ναι, εργατικών οργανώσεων συνδικάτων. Και το δεύτερο, επιτρέπεται και ηλεκτρονική ψηφοφορία. Μάλιστα. Τι κάνει αυτό? Ψευδοδιάζει εκείνες τις συνδικαλιστικές οργανώσεις που χωρίς να έχουν την πλειοψηφία. Ναι, με 10 άτομα κάνουν απεργία. Το κίνημα ουσιαστικά τοποδηγετούν. Ωραία, θα είμαστε εδώ λοιπόν. Θα είμαστε εδώ να τα δούμε, κύριε Σιμόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σιμόπουλε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Γεια σας. Γεια σας.